κοιτάς. Hey guys, Nightfall εδώ και σήμερα θα κάνουμε το challenge μαζί με τον Μίτσος Gamer εδώ. Ναι, βασικά θέλω να πω κάτι πρώτα. Ξέρεις τι θέλω να πω. Γιατί άλλαξε το όνομά μου σε Nightfall. Θα μου πεις μαλάκας είσαι. Γιατί το Άγγελο που έχω δεν μ' άρεσε καθόλου. Ξέρω εγώ τι όνομα ήταν αυτό. Άγγελος, Παρκούρ, 8. Ενώ το Nightfall είναι καλύτερο. Καλά. Λοιπόν, θα κάνουμε το Mary Fuck or Kill Challenge. Το έχω ξανακάνω εγώ, θα κάνω 3 φορές στη ζωή. Ας αρχίσουμε. Ναι, ξεκινάμε σε 3, 2, 1 και είναι ώρα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα το ρωτήσω εγώ. Βασικά ρωτάμε πρώτος εσύ. Ποιος πρώτα θα το βάλει? Λοιπόν, ρωτάω εγώ. Ξέρεις τον NMC Comedy? Όχι. Καλά, Mr. Ramba, Ναι. Τσάχ Ναι. και Easy Purple. Παντρεύομαι τον Τσάχ. Κωνσταντ Μήτρογλω. Παντρεύομαι τον Mr. Ramba. Mr. Ramba. Και ποιον άλλο είπες? Easy Purple. Και σκοτώνω τον Easy Purple. Χριστός κοιμάται, καλό παιδί είναι. Λοιπόν, ρωτάω εγώ. Είναι Lil Wayne. Ο Linda Wayne, ενώ ο Lil Wayne. Pixel Gamer. Πω, Swagboy Gianni. λοιπόν, το λέω εγώ από τώρα. Σκοτώνω Pixel Gamer. Αφού για σκότωμα εσύ, μου πάρει το πιστόλι. Το από κιού. Παντρεύομαι το μαλάκα γιατί το μαλάκα είναι το Lil Wayne. Γιατί και κάνω τα. Ωραία, πες μου. Λοιπόν, Τελειώνει. λοιπόν, Τζάγκη, Ανδρό. Simboy, Τι θέλει ρε παιδιά? Simboy, έρωτας και ραυνοκόλλος, και κάποιον άλλο. Σκοτώνω τον κάποιον άλλον. Κάποιον άλλο. Θα το πάρω. Όχι, δεν είπα καν. Όχι μία τρίτη. Λοιπόν, έχουμε το Σκοτώνω τον κάποιον άλλον. Ζικοπικουλός. Πάντα λέω Ζικοπικουλός. Σκοτώνω τον Ζικοπικουλιό. Γαμιέμαι με το Simboy. Σου αλλάξει τα φώτα. Θα σου αλλάξω τα φώτα. Βασικά. Και είπες και Τζάνκι. Παντρεύομαι τον Τζάνκι. Τζάγκη, άσε την κοπέλα σου. Κάμε με αυτόν τον μαλάκα. Μανάντε ρώτα. Λοιπόν. Ζακπάν. Sugar Boy. Μάνος. Λοιπόν, λέμε λίγο. Σκοτώνουμε στον καρμπόι. Παντρεύομαι μάνο, γαμιέμαι με ζωπά. Αδειά. Και από κιού. Δεν θα. Α, ναι, εγώ ρωτάω. Λοιπόν. Εκείνος από το... τέτοιο... Όχι από το... Όχι αυτό. Όχι αυτό, ναι, από το... Έρωτας και Ραυνοκόλλος, ο Simboy το ένα τραγούδι. Μην πεις πάλι Simboy. Δεν λέω Simboy, και είναι το μαλάκα. Πώς το λέει? Ήλαιο, κάπως έτσι. Ήλαιο. Είναι που δίνει τσιγάρο στις κούκλες. Ναι. Ναι. Τζέρεμι. Και... AJ Dex. Παντρεύομαι τον AJ Dex. Σκοτώνω τον Ηλίε, κάπως έτσι, πώς τον Ήλιο, ναι. Τον Ήλιο Βλάκα. Θάνασιος. Ναι. Όχι, μάλλον. Παντρεύομαι τον AJ Dex. Σκοτώνω τον Ήλιο Μπλουμ, πώς το μπούτσο, τον Ήλιο ποιον άλλο. Και... Τζέρεμι. Και γαμιέμαι με τον Τζέρεμι. Και γαμιέμαι με τον Τζέρεμι. Άδεια. Να σας και εσύ ρωτάς. Λοιπόν, σου λέω. Τόκελ. Ναι. Joker Face. Και φαβά. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Με κάνω. Τόκελ.
Joker του Face και αρχηγό. Πάνε. Έχουμε και λέμε. Ξέρω εγώ. Σκοτώνω τον Joker. Φακό. Γιατί φακό, μου αρέσει και πολύ το Joker του Face. Χωρίς να πω ότι δεν μου αρέσει το Joker, μου αρέσει και πολύ το Joker του Face. Αλλά στο μπουτσού. Παντρεύομαι με Joker του Face και κάνω σικ με την αρχηγό που τσομπανάνε με εσάς και μαλάκα. Σε πήρε στο κρεβάτι. Και με λέει πουτάνα, βγαίνει καλιόλε. Βασικά το ανάποδο. Παντρεύομαι αρχηγό και κάνω σεξ με Tupac με Joker του Face. Εδώ πέρα τροχό παιδί, παιδιά. Όπως είπε είπαμε. και ο AJ Dex. Άλλο Ξεκινάμε. Ω, τροχό παιδί. Τροχό παιδί. Και... Άντζελο πιο αυτό. Nightfall. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, ρίξτε ένα like. Κάνε ένα subscribe στο κανάλι μας. Θα έχει κάτω στην περιγραφή όλα τα κανάλια αυτών των YouTuber που είπα. Τα λέμε!